Αυτό δεν είναι το σχολείο που πήγαινες μικρός. Αυτό ήταν. Μες στο σχολείο, γεμάτι φωνές, μα η δική μου σιγή αντυχεί στις γωνιές. Χαρτί στο θρανείο, γεμάτο πληγές. Λέξεις που καίνε, σκληρές απειλές. Αδύναμος χαζός, γραμμένα παντού. Σε κάθε χαρτί που κολλάνε πάνω μου. Πονάει η ψυχή μου, ραγίζει η καρδιά. Μα ψάχνω μια δύναμη να βρω ξανά. Δηλώς παράξενος στα λόγια βαριά. Μα δεν θα τους δώσω τη δική μου σκιά. Κρατώ την αλήθεια, τη φλόγα ζεστή. Κανένα χαρτί δεν θα με νικήσει. Χαρτί που πληγώνει, δεν λέει την αλήθεια. Είμαι κάτι περισσότερο από λόγια που χτίσαν. Κάθε γράμμα φωνάζει, μα εγώ θα σταθώ. Μ' ό,τι κι αν γράψουν, δεν θα χαθώ. Κι αν γράψουν όσα θέλουν στο χαρτί το λευκό. Η δύναμή μου είμαι εγώ, κι αν το κολλήσουν πάνω μου σαν στίγμα βαρύ, θα το σκίσω και θα φύγω στη ζωή. Πληγώνει, μα κι ό,τι φωτιά. Άντε κολλήστε κι άλλο ένα, κολλήστε κι άλλο ένα. Μόνο αυτά, βάλτε κι άλλο. Έλα τώρα, δεν κολλήστε καλά. Μια μέρα θα μάθουν, θα νιώσουν κι αυτοί πως οι λέξεις τους άφησαν πληγές στη ζωή. Μα εγώ θα προχωρήσω, θα αφήσω το παρελθόν. Κι απ' το χαρτί τους θα χτίσω ουρανό. Λόγια βαριά, πάτη φωτεινό. Και στο σκοτάδι τους εγώ θα χαμογελώ. Μην το βοηθάς! Μην το βοηθάς! Obrigado. Αλήθεια και έτσι. Ναι, για το κορδί μου το λέμε τριπλάκα ποτέ. Έλα, σπασικάκι. Έλα, σπασίλα. Έλα, ρε σπασικάκι, έλα το πλακάκι. Έχεις όλα αυτά που διαβάζεις, Α, παιδιά, αυτό το βλάκ κορυδεύουμε. Ποιο δεν είναι ωραίο, ρε, ποιο δεν είναι ωραίο φιτούκλα. Έκανα φράγκο εκεί. Άρα φυλάκια σε κλέψουμε. Έχει πάλι φαγητό η μαμάτα. Μαμάτα έχει πάλι φαγητό, μαμά. Έχει πάρει την πάλι φαγητάκι για μόνο. Κράτα. Ακόμα και η ανδρομή αποδεύτηκε. Τι τους έκανα, γιατί ήσασταν κι εγώ. Ακόμα και η ανδρομή αποδεύτηκε. Τι τους έκανα, διακό. Ίσως τα οκ, ίσως δεν έπρεπε να πει. Αποδείχτηκε σκύλι. Τι τους έκανα εγώ. Ίσως τα οκ, ίσως δεν έπρεπε να πει.
κάνουμε σήμερα? Τι έγινε? Η Παναγιώτα του πετάει χαρτάκι. Αμάν ρε Παναγιώτα πάλι, γρήγορα κάτω. Στη διευθύντρια. Στην πρώτη. Κάθε μέρα είναι ίδια το βλέμμα τους. Τα γέλια τους, τα σχόλια τους είναι παντού. Είναι όμως σαν Χριστός λόγια καρφώνονται μέσα μου σαν μαγέλια. Άρχισα να τα πιστεύω κι εγώ. Προσπαθώ να είμαι αόρατος, να μην προκαλώ. Αλλά και πάλι βρίσκω λόγο, πάντα βρίσκω λόγο. Πάντα βρίσκω λόγο, πάντα βρίσκω λόγο. Να σου πω, μην πεις τίποτα από αυτά που έγιναν στις τουαλέτες πτενά. Εντάξει, γιατί θα έχουμε φασαρίες. Άρα βλακάκο. Άντε. Κάλαμε. Όταν θα τη στείλω σε σένα, κάντε χώρο για να περάσει. Θέλεις να παίξεις μαζί μας? Τότε το γυμνάσιο φορά για πάντα. Έλα στο σχολείο μου και θα σου πω τα πάντα. Η ιστορία ψευτική μόνο για την ταινία που λέει στο σχολείο μας δεν παίζει με την καμία. Το ξέρουν τα μετέωρα και ο κόσμος ο καλός. Εδώ στο σχολείο μας υπάρχει σεβασμός. Δεν έχει χώρο το bullying εδώ στη γειτονιά. Είμαστε όλοι φίλοι και έτσι πρέπει να κρατά. Κατά το γυμνάσιο forever και για πάντα. Έλα στο σχολείο μου και θα σου πω τα πάντα. Η ιστορία ψευτική μόνο για την ταινία που λέει στο σχολείο μας δεν παίζει με την καμία. Το ξέρουν τα μετέωρα και ο κόσμος ο καλός. Εδώ στο σχολείο